Άλμα. Αναζητώντας τις κοσμικές μας καταβολές. Ψηλά στο απομονωμένο ψήπεδο του Τσαχναντόρ στις χιλιανές Άνδεις. Μία από τις πιο φιλόξενες περιοχές της γης, ανάμεσα σε ηφαίστεια, έρημες εκτάσεις και ψυχρούς ανέμους. Το άλμα, η μεγάλη συστοιχία χιλιοστομετρικής και υποχιλιοστομετρικής παρατήρησης της Ατακάμα, είναι έτοιμη. Αστρονόμοι και επιστήμονες από όλο τον κόσμο ανεμέναν ανυπόμονα αυτή τη στιγμή για δεκαετίες. Το άλμα είναι το μεγαλύτερο αστρονομικό παρατηρητήριο στον κόσμο. Όμως δεν είναι ένα συμβατικό τηλεσκόπιο. Αντί να συλλέγει και να αναλύει ορατό φως, παρατηρεί ένα διαφορετικό και εν γένεια χαρτογράφητο τμήμα του φάσματος. Ανοίγοντας ένα νέο παράθυρο στο σύμπαν, το άλμα εξερευνά ένα από τα τελευταία σύνορα της αστρονομίας, το ψυχρό και μακρινό σύμπαν. Αναζητά απαντήσεις σε μερικά από τα δυσκολότερα ερωτήματα για τις κοσμικές μας καταβολές. Πώς δημιουργούνται τα άστρα και οι πλανήτες? Πώς σχηματίστηκαν οι πρώτοι γαλαξίες? Το υψίπεδο του Τσαχναντόρ στη Βόρεια Χιλή. Στα 5.000 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας, όπου, κυριολεκτικά, σου κόβεται η ανάσα, το άλμα κατάφερε να ανθίσει. Τα τελευταία χρόνια, περισσότερες από 50 κεραίες έχουν εγκατασταθεί στο ερημικό υψίπεδο. Το άλμα είναι ένα μοναδικό, γιγάντιο τηλεσκόπιο. Κοινοπραξία της Ευρώπης, της Βόρεια Αμερικής και της Ανατολικής Ασίας σε συνεργασία με τη Χιλή. 66 κεραίες προηγμένης τεχνολογίας παρατηρούν το σύμπαν σε χιλιοστομετρικά και υποχιλιοστομετρικά μήκη κύματος. 1000 φορές μακρύτερα από τα ορατά μήκη κύματος. Το φως που φτάνει από μερικά από τα ψυχρότερα και πλέον μακρινά αντικείμενα στο σύμπαν. Οι ατμοσφαιρικοί υδρατμοί αποκρύπτουν αυτούς τους ασθενείς ψιθύρους από το κρυμμένο σύμπαν, και για να τους συλλέξουμε πρέπει να πάμε σε πολύ ψηλά και ξηρά μέρη, όπως το Τσαχναντόρ. Τα σχέδια για το άλμα ξεκίνησαν πριν από δεκαετίες. Επιστήμονες από την Ευρώπη, τη Βόρεια Αμερική και την Ανατολική Ασία ανέπτυξαν 3 διαφορετικά σχέδια για νέα, μεγάλα τηλεσκόπια για χιλιοστομετρικές και υποχιλιοστομετρικές παρατηρήσεις. Τελικά τα 3 σχέδια συνενώθηκαν σε ένα. Η μεγάλη επιστήμη απαιτεί παγκόσμια συνεργασία. Οι χώρες μπορούν μαζί να πετύχουν ό,τι δεν μπορούν να καταφέρουν μόνες τους. Το σύνολο είναι ισχυρότερο από το άθροισμα των μελών του. Το σχέδιο άλμα γεννήθηκε. Το νέο τηλεσκόπιο χρειαζόταν ένα σπίτι, και το βλέμμα στράφηκε στο Τσαχναντόρ. Όλες οι αστρονομικές και μετεωρολογικές συνθήκες για αυτό δοκιμάστηκαν διεξοδικά και η ατμόσφαιρα μετρούνταν καθημερινά. Το συμπέρασμα, το Τσαχναντόρ ήταν τέλειο για το άλμα. Η κατασκευή ξεκίνησε το 2003 με τη θεμελίωση του χώρου εγκατάστασης της συστοιχίας άλμα.
Οι συνθήκες εδώ σε υψόμετρο 5.000 μέτρων πάνω από τη θάλασσα είναι δύσκολες και αντίξωες. Ισχυροί άνεμοι, χαμηλές θερμοκρασίες, έντονη υπεριώδης ακτινοβολία και απελπιστικά λεπτή ατμόσφαιρα. Τόσο λεπτή ώστε οι εργάτες χρειάζονταν συμπληρωματικό οξυγόνο και εξονυχιστική ιατρική παρακολούθηση. Η παραγωγή των κεραιών του άλμα καταναμήθηκε μεταξύ των 3 εταιρών του άλμα. 3 πρωτότυπα πέρασαν ελέγχους στις εγκαταστάσεις δοκιμών του άλμα στο χώρο του Very Large Array στη ΣΥΠΑ. Οι 66 κεραίες του υψίπεδου αποτελούν ένα κρίσιμο τμήμα του άλμα. Οι μεγάλοι δίσκοι τους συλλέγουν τα ανυδρά χιλιοστομετρικά κύματα από το διάστημα. Οι κεραίες αυτές αποτελούν πραγματικά τεχνολογία αιχμής. Η ακρίβεια κατασκευής της επιφάνειας του είναι πολύ μικρότερη από το πάχος ενός φύλου χαρτιού. Μπορούν να μετακινούνται με τέτοια ακρίβεια ώστε να βρίσκουν ένα μπαλάκι του γκολφ σε απόσταση 15 χιλιόμετρα. Και πρέπει να επιβιώσουν εκτεθειμένες στις καιρικές συνθήκες του Τσαχναντόρ. Οι 25 κεραίες έχουν παραδοθεί από το Ευρωπαϊκό Νότιο Παρατηρητήριο, 25 από το Εθνικό Παρατηρητήριο Ραδιοαστρονομίας των ΗΠΑ και 16 από το Εθνικό Αστεροσκοπείο της Ιαπωνίας. Σε μια πραγματικά παγκόσμια προσπάθεια, τα στοιχεία των κεραιών κατασκευάστηκαν σε διάφορες περιοχές του κόσμου και απεστάλησαν στη Χίλη για συναρμολόγηση. Και στη συνέχεια δοκιμάστηκαν στις εγκαταστάσεις υποστήριξης λειτουργίας, προετοιμάζοντας τις για την πρώτη ουράνια παρατήρηση τους. Η πρώτη κεραία του άλμα εγκαταστάθηκε. Και σύντομα 2 κεραίες διασυνδέθηκαν με επιτυχία. Οι ανιχνευτές κάθε κεραίας κατέγραψαν τις αμυδρές λεπτομέρειες των ασθενών σημάτων που συλλέχθηκαν από τους δισκούς. Αυτοί οι ανιχνευτές είναι οι πιο ευαίσθητοι του είδους τους και ψύχονται με υγρό ήλιο στους 4 μόλις βαθμούς πάνω από το απόλυτο 0. Η πρώτη πλήρης κεραία φτάνει στο χώρο εγκατάστασης της συστοιχίας. 2 ειδικά οχήματα μεταφοράς, τα Ότο και Λόρε, μετακινούν τις 100 τόνων κεραίες. Το Ότο ανεβαίνει προσεκτικά τον ελικοειδή δρόμο, μεταφέροντας την προηγμένη κεραία ψηλά στο τελικό χώρο εγκατάστασης της στο υψίπεδο. Η πρώτη κεραία σύντομα συμπληρώθηκε με πολλές ακόμα. Οι πρώτες παρατηρήσεις έγιναν χρησιμοποιώντας αρχικά 2 και μετά 3 κεραίες σε ζεύξη. Κύριες δοκιμές για την συστοιχία άλμα. Και όλες είχαν άψογα αποτελέσματα. Χιλιοστομετρικές και υποχιλιοστομετρικές συχνότητες προσφέρουν στους αστρονόμους ένα μοναδικό παράθυρο στο σύμπαν. Αλλά για να τις παρατηρήσουν με ακρίβεια, οι αστρονόμοι θα χρειαζόντουσαν ένα τηλεσκόπιο με κεραία χιλιόμετρων. Κάτι αδύνατο να κατασκευαστεί. Αντίθετα, το άλμα χρησιμοποιεί 66 διαφορετικές κεραίες που μπορούν να διασπαρθούν σε τέτοια έκταση που να απέχουν μεταξύ τους ως 16 χιλιόμετρα. Οι κεραίες συνδέονται
και τα σήματα τους συνδυάζονται. Το αποτέλεσμα, ένα γιγαντιαίο τηλεσκόπιο μεγάλο όσο όλη η συστοιχεία. Με ανάλυση και ευαισθησία που δεν είχε επιτευχθεί ξανά. Για να αποκωδικοποιηθούν τα σήματα, χρειάζεται ένας υπερυπολογιστής. Με 134 εκατομμύρια επεξεργαστές, ικανός να εκτελεί 17 τετρακισεκατομμύρια πράξεις το δευτερόλεπτο. Όσες και οι μεγαλύτεροι υπερυπολογιστές στον κόσμο. Ο συσχετιστής του άλμα στο Τσάχναντορ συνδυάζει και συγκρίνει τα σήματα από κάθε κεραία. Όσο καταφθάνουν κεραίες στο Τσάχναντορ, το κέντρο επιχειρήσεων του παρατηρητηρίου, στο λίγο πιο βιώσιμο υψόμετρο των 2.900 μέτρων. Η περιοχή έχει εργασίες όλο το 24ωρο, να χειρίζεται το τηλεσκόπιο, δοκιμή και συντήρηση των κεραιών και λιποεξοπλισμού, και να στεγάζει το προσωπικό του άλμα, κατά την διάρκεια των βάρδιων στο παρατηρητήριο. Στην πρωτεύουσα της Χιλής χτίστηκαν τα κεντρικά γραφεία του άλμα στο Σαντιάγκο. Εδώ το τεχνικό, επιστημονικό και διοικητικό προσωπικό του άλμα εργάζεται. Ακόμα και πριν ολοκληρωθεί η κατασκευή, ξεκίνησαν οι πρώτες επιστημονικές παρατηρήσεις, μόνο με λίγες κεραίες. Το άλμα άνοιξε τα μάτια του. Χιλιάδες επιστήμονες από όλο τον κόσμο ανταγωνίστηκαν για να είναι από τους πρώτους τυχερούς που θα το χρησιμοποιούσαν. Ακόμα και με μόνο 16 κεραίες, το άλμα ήταν το ισχυρότερο τηλεσκόπιο του είδους του. Οι πρώτες επιστημονικές παρατηρήσεις εκπλήρωσαν τις επιθυμίες όλων. Οι γαλαξίες κεραίες, ένα ζεύγος αλληλεπιδρόντων γαλαξιών με εξαιρετικά διαταραγμένα σχήματα. Στο οπτικό φάσμα φαίνονται τα άστρα στους γαλαξίες, αλλά το άλμα αποκαλύπτει τα νεφή, ψυχρών και πυκνών αερίων, από τα οποία γεννιούνται νέα άστρα. Η καρδιά του ξεχωριστού γαλαξία Κενταύρου Α. Το άλμα εισχωρεί πέρα από τις αδιαφανείς λωρίδες σκόνης που κρύβουν το κέντρο του. Μία εικόνα του κοντινού αστέρα Φωμαλχό προσφέρει στοιχεία για το πώς τα πλανητικά συστήματα δημιουργούνται και εξελίσσονται. Κόκκι κοσμικής σκόνης βρέθηκαν γύρω από έναν καφενάνο, υποδεικνύοντας πως οι βραχώδεις πλανήτες μπορεί να είναι πιο κοινοί στο σύμπαν από ό,τι φανταζόμασταν. Μόρια ζαχάρων εντοπίστηκαν γύρω από ένα νεαρό, όμοιο με τον ήλιο, άστρο, για πρώτη φορά. Τα δομικά στοιχεία της ζωής, στο σωστό σημείο, τη σωστή στιγμή, την ώρα που δημιουργούνται νέοι πλανήτες. Μια αναπάντεχη σπυροειδής δομή γύρω από τον γέρικο αστέρα Αρσκαλπτάρης αποκάλυψε τα μυστικά του θανάτου του. Μεγάλα ρεύματα αερίου που διασχίζουν ένα χάσμα στον δίσκο ύλης γύρω από ένα νεαρό αστέρι. Ένα βασικό στάδιο στη γέννηση των γιγαντιών πλανητών παρατηρήθηκε για πρώτη φορά. Και όλα αυτά πριν ολοκληρωθεί η συστοιχεία.
γένια του Άλμα έφτασαν. Το ταξίδι ήταν μακρύ. Το Άλμα εξελίχθηκε από μια ιδέα, σε ένα κατασκευαστικό project, σε ένα πλήρως λειτουργικό παρατηρητήριο, σε μια παγκόσμια συνεργασία. Στην γαλήνια και μοναχική ομορφιά της ερήμου Ατακάμα της Χιλής, το Άλμα είναι έτοιμο για το μέλλον. Χρησιμοποιώντας αυτό το θαυμάσιο τηλεσκόπιο, οι αστρονόμοι θα κοιτάξουν βαθιά στα κρυμμένα μυστικά του σύμπαντος, αναζητώντας τις κοσμικές μας καταβολές.